Ρίζα μου, το να λέω σας. Εμείς όντως εχπάσταμε ασυμπατρίδα να φεύγουμε από την Ελλάδα. Ατόσαν και σασίρεψαμε τη δένα πέρο και γρίξα την εικόνα νύπα ασπέρο και τα ία λίμψα να προστατεύνε μας αδρόμους. Και με τεΐνα έρθαμε αδά στην Ελλάδα και εντοέσυραμε τα καρυπίας, τα φτωχίας, τα βάσανα. Ο Θεός μάνα όνεξε ρε τα. Τελούμεν το μνημόσυνον τούτο υπέρ των μυριάδων μαρτύρων, τον δε μνήμη αυτών γερέρωμεν, το Στέφανον απονείμωμεν, τον ηρωισμόν αποθαυμάζομεν, το υπέροχον αυτόν παράδειγμα μιμηθόμεν, απέθανον με το όνομα της πίστεως και πατρίδος. Τόσα κορμιά ρηγμένα στα σαγόνια της θάλασσας, στα σαγόνια της γης. Τόσες ψυχές δοσμένες στις μιλόπετρες, σαν το σιτάρι. Δακρυσμένο πουλί στην Κύπρο, τη θαλασσοφίλητη. Δακρυσμένο πουλί στον εύξηνο πόντο. Δεν το έχει μες στη μοίρα του να ακούσει μαντατοφόρους που έρχονται να πούνε πως τόσος πόνος, τόση ζωή πήγαν στην Άβυσσο. Στην αλυσμόνητη γωνιά της Ανατολής, εκεί που η κάθε πέτρα ήταν ζυμωμένη με την καρδιά των ανθρώπων, εκεί που τα δέντρα βίζαιναν τη γη και ανάσαιναν τον ουρανό, στο μυρωμένο σώμα του πόντου, στην αγκαλιά της μαύρης θάλασσας, στη γη που μυρίζει δάκρυ ελληνικό, εκεί που κάποτε νανούριζε το γέλιο μας, με ένα δάκρυ γεματόχανδρο στην καρδιά μας, ταξιδεύουμε την Ελλάδα μέσα στο χρόνο. Το Αντάρτικο στον Πόντο ήταν μια κορυφαία εκδήλωση με πείσμα και αυτοθυσία, χωρίς βοήθεια,
αγώνας μέχρι σε σχάτων. Την τάξη των ελεύθερων Ελλήνων ανταρτών αποτελούσαν οι πιο τολμηροί, οι οποίοι δεν μπορούσαν να ανεχτούν τους εξευτελισμούς των τερεμπέιδων και τις προσβολές του οικογενειακού ασύλου. Έτσι, από βουνό σε βουνό και από χαράδρα σε χαράδρα πολεμούσαν για την τιμή και την υπόλοιψη των συμπατριωτών τους, χωρίς να λυγίσουν ποτέ στον κατακτητή. Άσβηστη δόξα αφού άφησαν αυτοί που πέθαναν για την αγαπημένη τους πατρίδα. Τυλίχτηκαν το γαλάζιο σύννεφο του θανάτου, κι όμως δεν πέθαναν. Κι ας τους θαρούμε πεθαμένους, γιατί η δική τους ξακουσμένη ανδρεία τους ανεβάζει πολύ ψηλά από τα νάκτορα του Άδη. Φύγαν με μια αλήθεια που δεν εκφράστηκε ακόμα. Αυτή η ίδια αλήθεια θα μας γυρέψει πάλι και θα μας συνάξει, αν και τα στοιχεία θα είναι σκορπισμένα μέσα στις σιωπές της αιωνιότητας, και θα ξανάρθουν μπροστά μας να μας μιλήσουν με μια φωνή ξαναγεννημένη μέσα από την καρδιά των απέραντων σιωπών, και θα δώσουν σημάδι ώστε να καταλάβουμε ότι ξαναγύρισαν για όλα όσα λείπουν. Θα ζουν πέρα από το θάνατο και θα τραγουδούν στα αυτιά μας. Πρέπει να μου πούν τι έχουν γίνει αυτοί οι άνθρωποι. Ένα Σάββατο την Αυγή, ξεκίνησε η κραυγή από την Κερίνια και έφτασε στον Πόντο και τη Σμύρνη. Ματώσανε οι θάλασσες και οι ουρανοί γεμίσαν κόκκινα μισοφέγγαρα, πληγές που δεν εκλείσαν, και ράγισαν τα πνήματα, τα δέντρα γονατίσαν. Χριστέ μου, τόσα κρίματα, τα μάτια σου πως τάδανε και δεν τα σταματήσαν. Κόκκινα μισοφέγγαρα, πληγές που δεν εκλείσαν. Και η ζωντάνη φέκανε και τον τοπόν αγιάζουν οι μνήμες όταν κρατούν ζωντανά τα χρώματα της αποθυμιάς του νόστου. Μυρίζει ακόμα ο αέρας θάνατο, μα και ευωδιάζει αναστάσιμη προσδοκία. Τα παιδιά που γίνανε οι μεγάλοι ανοίγουν την αγκαλιά τους σε καινούρια παιδιά, μεταφυτεύοντας με ένα άγγιγμα ή με ένα δάκρυ το αμάραντο ρόδο των βιωμάτων που έσκαψαν ψυχές και σώματα, μεταλαμπαδεύοντας έτσι την ιστορία που δεν είναι τίποτα άλλο από βιωμένη μνήμη, σαν το Άγιο Αίμα και σαν Άγιο Φως, από γενιά σε γενιά. Ό,τι έγινε θα ξαναγίνει, αν δεν κρατήσουμε ολόρθο μέσα στο σκαρί του εαυτού μας το κατάρτι της πίστης και φυλαγμένη καλά στην καρδιά μας την εθνική μας κληρονομιά σαν παρακαταθήκη. Έτσι ερμενίζουμε μέσα στα χρόνια, και ο ψίθυρος
γίνεται φωνή και η φωνή κραυγεί πως τίποτα δεν χάθηκε ακόμα. Όλα είναι εκεί και περιμένουν, ζωντανεύουν σε κάθε καινούρια γέννα το κύτταρο της φυλής μας. Το Άγιο Αίμα θα ανασταίνει πάντα τη ζωή σε κάθε καινούρια πατρίδα.